Εδώ είμαστε. Αϊπνία. Ένα πρόβλημα που βασανίζει δισεκατομμύρια ανθρώπους στον πλανήτη. Δεν θα πω πολλά. Μείνετε μαζί μου σε αυτό το πολύ σημαντικό βίντεο, ώστε να δείτε τους πραγματικούς λόγους που μπορεί να οδηγήσουν κάποιον στην αϊπνία. Επίσης, θα σας δώσω αληθινά χρήσιμες συμβουλές για το πώς θα ξεπεράσετε αυτή την πολύ ενοχλητική κατάσταση, ώστε να καταφέρετε πραγματικά, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, να κοιμηθείτε και πάλι σαν πουλάκι. Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Κάθε εβδομάδα σας ετοιμάζω βίντεο που αφορούν την ψυχολογία, την προσωπική ανάπτυξη, την παραδοσιακή ιατρική, τις ενεργειακές θεραπείες, αλλά και την κατανόηση της ζωής μέσα από αυτό το πρίσμα. Η αϊπνία είναι μια κατάσταση που από άνθρωπο σε άνθρωπο μπορεί να έχει εντελώς ξεχωριστή αιτία και ο καθένας που αντιμετωπίζει ένα τέτοιο πρόβλημα μπορεί να χρειάζεται να κάνει κάτι διαφορετικό. Ας ξεκινήσουμε κατευθείαν και ας δούμε πώς προκαλείται η αϊπνία. Όσοι με παρακολουθείτε και από άλλα βίντεό μου, γνωρίζετε ότι είμαι ενεργειακή θεραπεύτρια και εξασκώ τη μέθοδο της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής. Σε αυτή τη μέθοδο αντιμετωπίζουμε τον άνθρωπο ολιστικά, στο σύνολό του δηλαδή, αλλά πάντα πρωτίστως αναλύουμε τι συμβαίνει στο ενεργειακό ηλεκτρομαγνητικό του πεδίο. Γνωρίζουμε λοιπόν πως κάθε πρόβλημα έχει την απαρχή του σε κάποια εμπλοκή που μπορεί να συμβαίνει στα τσάκρα ή την άβρα ενός ανθρώπου. Η αϊπνία στο 80% των περιπτώσεων σχετίζεται με διαταραχή στο πρώτο τσάκρα. Αυτό το τσάκρα, το οποίο ονομάζεται και τσάκρα της ρίζας, βρίσκεται στην αρχή του κορμού του σώματος όλων των ανθρώπων. Χονδρικά είναι υπεύθυνο για την αίσθηση ασφάλειας που νιώθει κάποιος σε σχέση με τον εαυτό του και τη λειτουργία της ζωής, όπως επίσης είναι υπεύθυνο για τα ενοχικά συναισθήματα που μπορεί να αναπτύξει ένας άνθρωπος. Είναι ακόμη υπεύθυνο για την αυτοεκτίμηση και τέλος εμπλέκεται και στη συνολικότερη καλή υγεία. Και μόνο από αυτά καταλαβαίνουμε ότι όταν κάποιος πάσχει από αϊπνία, σημαίνει ότι τον έχουν κατακλείσει φόβοι τόσο για το παρελθόν, όσο και για το παρόν, αλλά και για το μέλλον της ζωής του. Ανεξέλεγκτη φλιαρία στο υποσυνείδητο, ίσως και στο συνειδητό νου, τον γεμίζει με ανασφάλειες και αμφιβολίες και κάπως έτσι χάνει τον ύπνο του. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να διαταράσσονται τα επινεφρίδια και να εκρίνουν περισσότερη κορτιζόλη από ό,τι θα έπρεπε και έτσι μια σειρά από προβλήματα στον οργανισμό συν την αϊπνία κάνουν την εμφάνισή τους. Δεν θα επεκταθώ πολύ περισσότερο σε αυτό για να μην σας κουράσω. Θα σας πω όμως ότι η αϊπνία προϋποθέτει με βεβαιότητα διαταραχή του πρώτου τσάκρα, που είναι, όπως είπαμε, και το βασικό. Η αϊπνία όμως μπορεί να έχει τη βάση της και σε κάποιες ασθένειες. Φυσικά και οι ασθένειες δεν έχουν αναπτυχθεί από μόνες τους και αυτές έχουν το ξεκίνημά τους στο συναισθηματικό κόσμο, που επειδή τα ζητήματα που απασχόλησαν κάποιον κατά καιρούς δεν λύθηκαν, αλλά παρέμειναν πολύ χρόνο στο πνεύμα και την ψυχή, και έτσι το σώμα τα μετέτρεψε σε διαταραχές ή ασθένειες ως μια ίστατη προσπάθεια να κρούσει το καμπανάκι του κινδύνου για τη συνειδητότητα του καθενός από εσάς. Αν υπάρχει μια ουσιαστική και σημαντική έλλειψη στον άνθρωπο, αυτή είναι η επαφή με το συνειδησιακό του κόσμο. Αν μπορούσε κάποιος να σκίσει τα πέπλα των φόβων, της ανασφάλειας, του εγωισμού και των τραυμάτων, θα έφτανε με μεγάλη ευκολία στη ρίζα κάθε προβλήματός του και θα το έλυνε. Επειδή όμως αυτά είναι σαν να ψάχνεις γωνία στα κέρματα και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται πως το γνώθις αυτόν είναι ίσως η μόνη δουλειά που έχουν να κάνουν στη ζωή τους ή τουλάχιστον η κυριότερη, ας επιστρέψουμε στη γη και ας ασχοληθούμε με τα αποτελέσματα στο φυσικό κόσμο του ανθρώπου. Ας δούμε ποιες είναι οι φυσικές πιθανές αιτίες που κάποιος μπορεί να πάσχει από αϊπνία. Όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, η πρώτη αιτία είναι ότι κάποιος δεν κουράζεται επαρκώς. Το ανθρώπινο σώμα είναι κατασκευασμένο για να βρίσκεται σε συνεχή κίνηση και μάλιστα να εκτελεί οικοπιαστικές εργασίες. Στο σύγχρονο κόσμο, ελάχιστοι άνθρωποι είναι αυτοί που εργάζονται με το σώμα τους πλέον και κατά συνέπεια οι περισσότεροι δεν κουράζονται αρκετά έτσι ώστε να νηστάξουν με ένα φυσικό τρόπο και σχετικά νωρίς το βράδυ να τους πάρει ο ύπνος.
Η αϊπνία επίσης μπορεί να προκληθεί από διάφορες ασθένειες και καταστάσεις οι οποίες επηρεάζουν τον ύπνο άμεσα ή έμεσα. Ας αναφέρουμε μερικές από τις πιο κύριες ασθένειες που σχετίζονται με την αϊπνία. Πρώτες στον κατάλογο είναι οι ψυχικές διαταραχές. Η κατάθλιψη μέσα από τις συνεχείς αλλαγές στη διάθεση και τις ανησυχίες συχνά μπορεί να προκαλέσει δυσκολία στον ύπνο. Το υπερβολικό άγχος και οι κρίσεις πανικού μπορούν να δυσκολέψουν την έναρξη ή τη διατήρηση του ύπνου. Άλλη μια αιτία είναι η διαταραχή μετατραυματικού στρες. Συχνά σχετίζεται με εφιάλτες και διαταραγμένο ύπνο. Στη συνέχεια έρχονται οι νευρολογικές διαταραχές. Η πρώτη από αυτές είναι η νόσος του Πάρκινσον, διότι επηρεάζει τα κέντρα του εγκεφάλου που ελέγχουν τον ύπνο. Η νόσος του Αλτσχάιμερ μπορεί να προκαλέσει πλήρη αποδιοργάνωση του κύκλου ύπνου-αφύπνισης. Η επιληψία επίσης, ιδιαίτερα κοντά στην περίοδο κάποιας κρίσης, μπορεί να διαταράξει πολύ σοβαρά τον ύπνο. Η συνέχεια αφορά τον κατάλογο με κάποιες άλλες χρόνιες παθήσεις. Ως τέτοιες εκλαμβάνονται η υπνική άπνοια, επαναλαμβανόμενες δηλαδή διακοπές της αναπνοής κατά τη διάρκεια του ύπνου, που ασφαλώς διακόπτουν συνεχώς τη συνέχειά του. Ο χρόνιος πόνος, εξαιτίας παθήσεων όπως η αρθρίτιδα ή η ινομιαλγία, προκαλούν δυσφορία που δυσκολεύει τον ύπνο. Η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, το αίσθημα καύσου, δυστυχώς έχει την τάση να γίνεται πιο έντονο όταν κάποιος ξαπλώνει. Μία άλλη αιτία που δεν γίνεται εύκολα αντιληπτή από τους ανθρώπους είναι οι ενδοκρινικές διαταραχές. Ο υπερθυροειδισμός, για παράδειγμα, μπορεί να προκαλέσει αυξημένη διέγερση και ανησυχία. Η αιμινόπαυση, επίσης, είναι μια κατάσταση όπου μέσα από τις ορμονικές αλλαγές προκαλούνται εξάψεις, οι οποίες ασφαλώς επηρεάζουν πάρα πολύ τον ύπνο. Υπάρχουν ακόμη δύο ψυχοσωματικές διαταραχές που εμπλέκονται σε καταστάσεις αϊπνίας. Η πρώτη είναι το σύνδρομο ανήσυχων ποδιών, που πραγματικά σκοτώνει κάθε προσπάθεια συνεχόμενου και ήσυχου ύπνου. Και η δεύτερη, το σύνδρομο χρόνιας κόπωσης, που δεν φτάνει που έτσι κι αλλιώς όλη την ημέρα δεν μπορείς να πάρεις τα πόδια σου, συχνά συνοδεύεται και από δυσκολία στον ύπνο. Και εδώ έρχεται τώρα μία κατάσταση πολύ πονηρή. Η αστάθεια στα επίπεδα του σακχάρου. Από τη μία, η υπεργλυκαιμία, το αυξημένο σάχαρο στο αίμα δηλαδή, μπορεί να προκαλέσει συχνοουρία με αποτέλεσμα συνεχείς διακοπές στον ύπνο. Από την άλλη, η υπογλυκαιμία κατά τη διάρκεια της νύχτας μπορεί να προκαλέσει εφίδρωση, ταχυκαρδία και ανησυχία, διαταράσσοντας και πάλι τον ύπνο. Ερχόμαστε τώρα στο άσθμα ή τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Τα αναπνευστικά προβλήματα δυστυχώς επιδεινώνονται κατά τη διάρκεια του ύπνου. Πολύ ωραία θα μου πεις. Και τώρα πώς τα ξεπερνάμε όλα αυτά? Ή και από την άλλη, μπορεί κάποιος να μην έχει τίποτα από τα παραπάνω. Απλά συνεχόμενες δυσκολίες στη ζωή του και ένα επίμονο άγχος να τον έχουν φέρει σε αυτή την κατάσταση. Σωστά. Πάμε να δούμε απλές πρακτικές συμβουλές για το πώς θα κοιμάστε 7 με 9 ώρες ξένιαστρα. Καταρχάς, όπως είπαμε και πριν από λίγο, ο πρώτος και κυριότερος λόγος είναι ότι ο άνθρωπος δεν κουράζεται επαρκώς και γι' αυτό δεν νηστάζει. Οπότε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε κι εσείς με τη σειρά σας είναι να βάλετε περισσότερη κίνηση στη ζωή σας. Αυτό θα σας δώσει τα εξής θαυμάσια αποτελέσματα. Πρώτον, η αυξημένη κίνηση, μέσα από ένα περπάτημα 3 έως 5 χιλιόμετρα σχεδόν σε καθημερινή βάση, θα επιτρέψει να μετριαστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό το άγχος και η ανησυχία που μπορεί να αισθάνεστε από τις καθημερινές δυσκολίες της ζωής. Και δεύτερον, θα κουράσει το σώμα και θα του ενεργοποιήσει το μηχανισμό που θα ζητά από μόνο του περισσότερη ανάπαυση. Αν υποθέσουμε ότι κάποιος έχει ένα μικρό περιβολάκι και έπρεπε να πηγαίνει κάθε μέρα για να το φροντίσει, στο λόγο της τιμής μου, ό,τι και αν συνέβαινε στη ζωή του, το μόνο που δεν θα του κοβόταν ποτέ θα ήταν ο ύπνος. Ο μηχανισμός πάντως, πίσω από οτιδήποτε και αν συμβαίνει στον κάθε ένα από εσάς, είναι τα επινεφρίδια. Βρίσκονται σχεδόν σε κατάσταση συνεχόμενου στρες και εκρίνουν περισσότερη κορτιζόλη από ό,τι μπορεί να διαχειριστεί ο οργανισμός. Με τη συνεχόμενη και έντονη κίνηση, αυτή η διαδικασία αναστρέφεται και με αυτόν τον τρόπο ο εγκέφαλος παραμένει ήρεμος. Για να το καταφέρετε αυτό,
μπορείτε να πάρετε μερικές πολύ καλές βοήθειες. Καταρχάς, ξεκινήστε να λαμβάνετε μαγνήσιο. Βρείτε ένα φαρμακοποιό που να τον εμπιστεύεστε και κουβεντιάστε μαζί του ποιο είδος μαγνησίου θα μπορούσατε να πάρετε, ώστε να έχετε καλή απορρόφηση από το γαστρεντερικό σας. Αυτό θα σας βοηθήσει πολύ. Το επόμενο το οποίο πρέπει να πάρετε για λίγο καιρό είναι η μελατονίνη και η βαλεριάνα. Πρόκειται για δύο φυσικά προϊόντα που βοηθάνε πραγματικά πολύ. Πιείτε τη βαλεριάνα περίπου στις 4 το απόγευμα και μισή με 1 ώρα πριν πάτε στο κρεβάτι σας, πάρτε τη μελατονίνη. Επίσης, αναζητήστε οπωσδήποτε το καταπληκτικό βότανο της ασβαγκάνθα. Ρυθμίζει τη λειτουργία των επινεφριδίων και βοηθά τη μείωση του ακούσιου άγχους. Πάρτε το σε σκόνη ή σε κάψουλες και καταναλώστε περίπου 600 mg την ημέρα τις πρώτες βραδινές ώρες. Πάω στοίχημα ότι αν οι λόγοι που σας κρατάνε ξύπνους δεν είναι σοβαρής ιατρικής φύσεως, μέσα σε 15 με 20 μέρες ο ύπνος σας θα αρχίσει να μπαίνει σε σειρά. Λεπτομέρειες για τις ιδιότητες αυτού του βοτάνου, αλλά και τον τρόπο χρήσης του, θα βρείτε σε ένα άλλο βίντεό μου με τίτλο «Τα δύο υπερβότανα χλωρέλα και ασβαγκάνθα». Το επόμενο που πρέπει να κάνετε είναι να μειώσετε οπωσδήποτε συνειδητά την πρόσληψη ζάχαρης και να μειώσετε επίσης αισθητά την κατανάλωση αμυλούχων προϊόντων, αναψυκτικών και ποτών. Αυτό θα επιτρέψει στο στομάχι σας να δημιουργήσει μια καλύτερη ισορροπία ενζύμων, να απελευθερώσει περισσότερη σερωτονίνη και κατά συνέπεια ο εγκέφαλός σας να λειτουργήσει κι αυτός με όλα του τα γκάζια και με καθαρότητα για να βρει λύσεις σε πολλά από τα ζητήματα που σας απασχολούν. Επί της ουσίας, αυτά είναι τα κυριότερα που πρέπει να κάνετε. Ωστόσο, υπάρχουν και κάποιες ακόμη πρακτικές που θα μπορούσαν να σας βοηθήσουν στην επίτευξη του στόχου σας. Τις έχω αναφέρει αναλυτικά και αυτές σε προηγούμενο βίντεό μου με τίτλο «7 βραδινές συνήθειες που βελτιώνουν τον εγκέφαλο». Μπορείτε να ανατρέξετε και να το δείτε και αυτό στο κανάλι μου. Ωστόσο, θα σας τις αναφέρω και εδώ επιγραμματικά. 1 ώρα πριν κοιμηθείτε, είναι πολύ σημαντικό να βάζετε τις μηχανές του σώματός σας στο αργό. Αφήστε στην άκρη το κινητό. Κλείστε τηλεοράσεις, ραδιόφωνο. Οτιδήποτε μπορεί να σας αποσπάσει ηλεκτρονικά την προσοχή. Κάντε ένα ζεστό μπάνιο. Ετοιμάστε το κρεβάτι σας, χαμηλώστε το φως στο δωμάτιό σας και γενικώς δημιουργήστε μια ρουτίνα η οποία θα εκπαιδεύσει τον εγκεφαλό σας ότι έρχεται η ώρα του ύπνου. Όπως έχω πει και σε άλλα βίντεό μου, το λέω και πάλι σε αυτό, ότι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα είναι να κοιμάστε στο απόλυτο σκοτάδι και αν είναι δυνατόν κανένας ήχος να μην περνά στην κρεβατοκάμερά σας. Το στρώμα σας πρέπει να είναι εξαιρετικής ποιότητας και σκληρό, για να μπορεί να κρατά σε σωστή θέση τη σπονδυλική στήλη. Όταν αισθάνεστε έτοιμοι, ξαπλώστε και μπορείτε να πάρετε ένα βιβλίο με κάποιο ευχάριστο περιεχόμενο και να διαβάσετε για 10-20 λεπτά πριν αποφασίσετε να το κλείσετε, να το βάλετε στο πλάι και να αφαιθείτε στην αγκαλιά του Μορφέα. Εάν τα κάνετε όλα αυτά με ευλάβεια για 1 με 2 μήνες και δείτε ότι συνεχίζετε να έχετε αϊπνίες, τότε πραγματικά υπάρχει κάποιο πολύ σοβαρό ζήτημα, κάποιο τραύμα θα έλεγα, το οποίο παραμένει άλυτο και απασχολεί το συνειδητό σας, αλλά και το υποσυνείδητό σας. Κατά συνέπεια, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να βρείτε έναν εξειδικευμένο ψυχολόγο ή ακόμη καλύτερα έναν εγκεκριμένο ενεργειακό θεραπευτή σαν και εμένα, για να μπορέσετε να ταξιδέψετε μέσα σας βαθιά, να διεισδύσετε στα άδυτα του υποσυνειδήτου, ώστε να επαναφέρετε την ψυχική και πνευματική σας ισορροπία και κατά συνέπεια και την ισορροπία σε κάθε ανάγκη της πρακτικής σας ζωής, της φύσης του ανθρώπου. Αγαπημένοι μου, ένα ακόμη επεισόδιο στο κανάλι μας ολοκληρώθηκε και όπως πάντα ξέρετε τι να κάνετε. Εγγραφή όσοι είστε καινούργοι, να μας δώσετε ένα like και να μας αφήσετε το σχόλιο σας γιατί μας ενδιαφέρει πολύ η επαφή και η επικοινωνία μαζί σας και αν θεωρείτε πως αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους, μην διστάσετε να το μοιραστείτε μαζί τους. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να κάνετε πράξεις οι οποίες θα είναι με το μέρος σας.